Γεια σας κύριε Δήμαρχε. Γεια σας από την ωραία Πάρο, όπως είπατε εσείς. Μα όχι, έχει μία άβρα. Τώρα θα πω κάτι για τους μπακαλιάρους και κάποιοι ακροατές θα αρχίσουν να φωνάζουν. Μα έχει κάτι αυτό το νησί. Από όλες, και είμαι και κυκλαδίτισσα, είμαι από την Τίνο. Αλλά αυτό της Πάρου, η Τίνο Συνάγρια, έχει αυτή την ομορφιά εννοώ. Αυτή η Πάρος έχει, δεν ξέρω τι έχει αυτό το νησί, τι συνδυάζει. Έχουμε απ' όλα. Ναι. Αυτό είναι. Έχουμε και ορεινό κομμάτι που είναι καταπληκτικό, καταπληκτική φύση και έχουμε νερά. Παρόλο που μας κυκλαδονίσει και στα ορεινά μας, έχουμε καταπληκτικές παραλίες, γραφικά λιμανάκια, παραδοσιακούς οικισμούς, καταπληκτικούς μεζέδες, καταπληκτική σούμα, κρασί. Ωραίες θάλασσες. Είμαστε ένα νησί με πολλές επιλογές. Να έρθει ο άλλος να περάσει καλά. Σε 5 λεπτά μπορεί να είναι στο κέντρο της διασκέδασης και σε 5 λεπτά να είναι σε μια γραφική πλατεία να απολαμβάνει το μεζέδι. Να βρέχει τα πόδια του στη θάλασσα και να απολαμβάνει τη γούνα του και την τσικουδιά του και τη σούμα του. Είναι αυτό. Δεν πουλάτε εισαγωγικά, δεν πουλάτε μόνο την παραλία, δεν πουλάτε μόνο τη θάλασσα, που όντως υπάρχει σε όλα τα κυκλαδονήσια, έτσι. Είναι και κάτι άλλο. Έχετε και ωραίο τουρισμό. Είμαστε κοσμοπολίτικο νησί, δηλαδή έχουμε πολιτισμό συν κόσμο. Δηλαδή είμαστε το νησί της Εκατοταπηλιανής, ένα μοναδικό μνημείο στο Αιγαίο. Είμαστε το νησί του Παριανού Μάρμαρου του Λιχνίτη που έχουν σπετεχνηθεί από αυτό τα μεγαλύτερα και περισσότερα γλυκά ανά τον κόσμο. Τι να σου πω. Νομίζω ότι είναι αυτό που τουλάχιστον μου είχε κάνει εμένα εντύπωση, γιατί έχω έρθει πάρα πολλές φορές, αρκετές μάλλον, μην πω πάρα πολλές. Μια περίοδο έκλεβα πάντα 2-3 μέρες να έρθω στο νησί σας. Σας περιμένουμε. Είναι ότι, να είστε καλά, είναι ότι την ίδια ώρα, άμα θες, πας σε μια πολυσύχναστη παραλία, το βράδυ πας εκεί που γίνεται χαμός, ο κόσμος περπατάς και γίνεσαι ένα με το κύμα. Αν το επιλέξεις, έχεις επιλογή και έχεις να πας σε ήσυχο χωριουδάκι, να πας να φας ένα ωραίο γραφικό ταβερνάκι. Παραδοσιακό μενού με πολύ καλό κρασί τόπιο Παριανό, έχουμε νοοποιία, παραδοσιακά τα γαλακτοκομικά. Να μην ρωτήσω πώς πάτε τουριστικά, πάντα έτσι να είσαστε. Φέτος πάμε πάρα πολύ καλά. Ήδη με το νέο αεροδρόμιο που φτιάχτηκε πέρυσι, με τον τρόπο που φτιάχτηκε, συμμετείχαν και οι πολίτες, βοήθησε και η Aegean, βοήθησε και το κράτος και όλοι μαζί. Φτιάξαμε σε 104 στον αεροσταθμό, 104 ημέρες. Έχουμε αύξηση περίπου κοντά στα 300% αύξηση από το αεροδρόμιο, από επιβάτες που έρχονται με το αεροπλάνο. Και τα καράβια είναι πάρα πολλά μεγάλα, σύγχρονα, γρήγορα. Είναι πια σαν ταξί στο λιμάνι της Πακιάς. Η νοσοκομιακή κάλυψη, πώς πάτε από αυτό? Η νοσοκομιακή μας κάλυψη, κοιτάξτε, όσον αφορά το κέντρο υγείας υπάρχουν κάποια κενά. Αλλά το νησί μας έχει ασφάλεια, γιατί έχουν πάρα πολλά και δυτικά κέντρα και μπορεί ο πολίτης και με τον ΟΕΠ να κάνει τη δουλειά του. Αλλά βέβαια εδώ έχουμε ένα μικρό προβληματάκι όσον αφορά μεγάλο, μπορούμε να πούμε, ότι τη στελέχωση του κέντρου υγείας, του κρατικού φορέα, που το κράτος είναι υποχρεωμένο να καλύπτει δωρεάν τον πολίτη. Εκεί έχουμε κάποιες ελλείψεις, γίνεται προσπάθεια και ευελπιστούμε σύντομα να καλυφθούν. Τι και να έχετε, σε ποιες ειδικότητες? Παιδιάτρου, ορθοπαιδικού. Τα άλλα καλύπτονται, αυτά τα δύο είναι, αλλά ουσιαστικά σας λέω δεν είναι θέμα ασφάλειας, είναι θέμα υποχρέωσης του κράτους προς τον πολίτη. Να φροντίζει, μάλιστα. Ναι. Ευχαριστώ, για καλό λόγο βγήκατε σήμερα. Δεν θα κάνουμε κουβέντα να βγάλουμε μιζέρια. Ωραίος ο λόγος ότι σας. Ακριβώς. Δεν πρέπει να αρρωσταίνουμε. Να είμαστε καλά. Εδώ στο νησί μας περνάει ο κόσμος καλά. Αυτό είναι το στοίχημα και για εμάς. Θέλουμε τον κόσμο να έρθει, να περάσει καλά και να ξανάρθει. Να νιώσει ότι είναι το δεύτερο του σπίτι, ότι είναι το νησί της καρδιάς του. Εμείς ανοίγουμε την πόρτα μας προς τους επισκέπτες και τους περιμένουμε. Τους περιμένουμε όλους. Και με λογικές τιμές, κύριε Δήμαρχε. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Λογικές τιμές. Το νησί μας έχει απ' όλα. Εκτός ότι μπορείς να διαλέξεις το κοσμικό, το ήσυχο, έχει και τιμές για όλα τα βαλάντια πραγματικά και σε πολύ καλή ποιότητα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Δήμαρχε. Εγώ σας περιμένουμε και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Ο κύριος Μαρεσκοβέος, ο Δήμαρχος Πάρου.